μια φορά που παρουσιάστηκε κάποιο πρόβλημα, είχαμε άμεση ενημέρωση και από το τεχνικό τμήμα και από το κέντρο νησιμάτων. Ήμασταν πολύ ικανοποιημένοι. Αυτό που θα θέλαμε θα ήταν απλά να ενημερωθούμε, ίσως για κάτι άλλο που ήθελα να μας προσφέρει. Και στο σπίτι και στην επιχείρηση και στο εξωτερικό αυτό το σύστημα έχουμε. Και μάλιστα θέλουμε να φέρουμε και ένα ζευγάρι να μην έχετε να σκοτεινή δεκάδι για το δικό του σπίτι. Ναι, είμαι πελάτης εδώ και 5 χρόνια. Έχουμε βάλει στο σπίτι, στο εξωτερικό, έχω συστήσει και συγγενείς σε φίλους. Είμαι πολύ ευχαριστημένη, όλα μια χαρά. Είμαι τόσο καλή πελάτης θα μπορούσα να έχω έκπτωση. Κοιτάξτε, όσες φορές χρειάστηκε, η αντιμετώπιση ήταν άμεση και αποτελεσματική. Είναι χαρά όλα. Συνεργάζομαι με την GAC Security εδώ και πολλά χρόνια. Είμαι ευχαριστημένη μέχρι στιγμής. Όσον αφορά το τεχνικό τμήμα και την καλωδίωση που βάλαμε στο σπίτι, ευτυχώς δεν φαίνεται τίποτα, στην αρχή φοβόμουν, αλλά όλα καλά τελικά. Από εκεί και στο εξής, μπαίνουν όλα καλώς. Εδώ και τόσα χρόνια που συνεργάζομαι, ακόμα και με την Atlas Security που έχω σύνδεση, είναι γενικώς μία από τις πιο αξιόπιστες εταιρείες που έχω συνεργάσει τελευταία. Γιατί πριν ήμουν σε κάποια άλλη εταιρεία, αλλά όντως τώρα είμαι πολύ ευχαριστημένη. Έχουμε βάλει κάμερες στο σπίτι και πράγματι ήταν εκτός από προσεκτική δουλειά. Τα συστήματα που βάλατε ήταν αξιόπιστα. Γενικά ήταν μια πολύ προσεγμένη δουλειά.